Διάστημα που μπορεί να κοστίσει τον Παναθηναϊκό. Τώρα δείχνει ότι επανέρχεται και είναι σε καλή κατάσταση. Ο Μπόγρης ξανά βάλει μπροστά τον ΠΑΟΚ. Ο Χαραλαμπίδης, οι οποίοι μπορούν να εκμεταλλευτούν πάρα πολύ καλά το. Βρίσκουν τις λύσεις στην επίθεση που χρειάζεται. Ο Διαμαντίδης απάντησε. Ο Γκίστ έκλεψε την μπάλα και τώρα ο Ούκιτς προσπάθησε να σταματήσει την τρίπλα ο Κασελάκης, όμως έδωσε την ασίστ στο Διαμαντίδη. Βλέπουμε σε επανάληψη μισό και παραπάνω κάτω. Διαμαντίδης δύο γρήγορα φάουλ, νέο κλέψιμο από τον Γκίστ και πρώτη πάσα στον Ούκιτς, ο οποίος έχει την ευκαιρία να τελειώσει τη φάση. Καρλαμπίδης που παίρνει πολύτιμες ανάσες. Ούκιτς γύρισε με αριστοτεχνικό τρόπο. Λάσμε. Διαμαντίδης. Το σκριν από τον Μαυροκεφαλίδη. Επιστρέφει την μπάλα στον Ούκιτς για το τρίποντο. Στη λήξη των 24 ο Κροάτης θα ευστοχίσει. 45-43 από χαμηλά. Και πάει και για το πέμπτο φάουλ του Κούπερ αν είναι δυνατόν. Βέβαια ο Κούπερ δεν πολύ ασχολείται, απλώς του δίνει κατεύθυνση. Προσπάθησε να πάρει και το θετικό Κούπερ με μια βουτιά. Αλλά ο Ούκιτς είναι πολύ όριμος πλέον. Ξέρει τι πρέπει να κάνει με την μπάλα και ειδικά σε κρίσιμες στιγμές είναι ιδιαίτερα συνεπής. Και ο Κούπερ πήγε να ξεγελάσει περισσότερο τον διαιτητή και του έδωσε όλο το